στα 15 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό στο τέλος της τρίτης περίοδου. Μάτζαρης μετά την αλλαγή μένει με τον Όγκουστιν. Θα παίξει ένας εναντίον ενός. Αυτό κάνει ένα βήμα προς τα πίσω. Σου για τρεις. Ναι! Βαγγέλης Μάτζαρης, ο εξολοθρευτής. Νέο μπάζερ μπίτερ από τον Ολυμπιακό. Να η ομάδα που αρνείται να χάσει. 64-60 και όλα θα κρυθούν σε ένα συγκλονιστικό, δραματικό, όπως προμηνύεται, τέταρτο δεκάλεπτο. Καλή άμυνα του Παπαπέτρου, κλέβει την μπάλα από τον Τεόντοσιτς, που φαίνεται επηρεασμένος από τον τραυματισμό του, και ο Παπαπέτρου τον ποστάρει. Έχει πλεονέκτημα στο χαμηλό post. Παπαπέτρου, πάσα έξω. Μάτζαρης σε νέο σου τριών πόντων. Επιτέλους, Βαγγέλης Μάτζαρης, ο εξολοθρευτής. Είναι σε άστοχο σουτ, rebound του Παπα-Νικολάου. Μάτζαρης. Σκριν από τον Πρίντεζι. Μάτζαρης για τρεις. Ναι, στον εφηδιασμό. Βαγγέλης Μάτζαρης, ο εξολοθρευτής. Παίρνει φωτιά η κερκίδα του Ολυμπιακού, που δεν παραδίδεται με τίποτα. 60-54. Ο Ολυμπιακός δεν πήρε πόντους από το ποστάρισμα του Πρίντεζι, έφαγε και τρίποντο στον ευθυδιασμό. Σπανούλης, Μάτζαρης αφύλακτος για τρεις, η απάντηση. 40-30. Εδώ ο Βαγγέλης Μάτζαρης, που ζητάει από τους διαιτητές να δώσουν και τεχνική ποινή στους παίκτες της ЦΣΚΑ, γιατί πέφτουν στην προσπάθειά τους να εκπαιδεύσουν ευθετικά φάουλ. Για θέατρο δηλαδή.